Μου έχει συμβεί κάτι το οποίο πραγματικά μου έχει μείνει αξέχαστο. Κάποια στιγμή έκανα θεραπεία σε ένα κοριτσάκι, πρέπει να ήταν 10 με 11 χρονών, το οποίο του είχα τοποθετήσει μπράκετ σιδεράκια δηλαδή για θεραπεία του. Κάποια στιγμή, γύρω στις 11 η ώρα το βράδυ, μου τηλεφωνούν οι γονείς του ότι είχε πέσει από τις κούνιες, είχαν μπει τα σιδεράκια, είχαν καρφωθεί μέσα στα χείλια του και τα οποία είχαν εγκλωβιστεί και υπήρχε μια αλφα αιμορραγία. Θα μπορούσα άμεσα να τους πω να κατευθυνθούν στο νοσοκομείο. Ήταν φοβισμένοι, μέναν και κοντά μου. Το γιατρείο είναι κοντά και στο σπίτι μου. Τους είπα ότι ελάτε από εδώ. Ήταν γύρω στις 11.30 ώρα το βράδυ. Με διάφορες κινήσεις κατάφερα και απεγκλώβησα τα χείλια από τα σιδεράκια. Σταμάτησα την αιμορραγία και καταφέραμε το παιδάκι να γυρίσει στο σπίτι του ήρεμο, χωρίς να έχει αυτή την ανησυχία και αυτό τον πόνο. Ναι, ήταν κάτι το οποίο με είχαν ευχαριστήσει τότε οι γονείς του, γιατί πραγματικά ήμουν κοντά και γενικά σε όλους τους ασθενείς. Και σε όσους κάνουμε θεραπεία το γνωρίζουν αυτό πολύ καλά. Στέκομαι δίπλα τους. Γι' αυτό και ανα πάσα στιγμή μπορούν να επικοινωνήσουν και να με βρούνε, ακόμα και να μην είμαι στη δουλειά μου, είμαι με εκτροπή, για να μπορώ να είμαι κοντά στις θεραπείες και σε αυτά που μπορεί να τους προβληματίζουν κατά τη διάρκεια της θεραπείας. Και αυτό, ναι, ήταν ένας λόγος και πραγματικά μου έχει μείνει αξέχαστο.